Άρθω να πάω να σου ψωνίσω. Πρέπει να βάλω την κοπέλα να φυλάει τη μάνα μου γιατί είναι στο κρεβάτι με οξυγόνο. 20 ευρώ η αυτή που φύλαγε τη μάνα της. Της έδινα κι άλλα 20. Τη βοήθαγα πάρα πολύ επειδή την είχα γνωρίσει παλιά και την είδα καταστρεμμένη ας πούμε. Ενώ τότε είχε το γραφείο, είχε πούλησε το σπίτι μου. Κατάλαβα. Τι να σου πω τώρα, αλλά εμένα μου κάνε κακή εντύπωση όταν εμένα μου έγραψε στην ατζέντα μου. Το έδωσα στα παιδιά με τη δικά της γράμματα. Μου έχει κάνει ένα κύκλο και έχει βάλει δύο τηλέφωνα του Μιχαλιολάγου και το όνομά του. Τι δουλειά είχα εγώ με τα τέτοια πράγματα. Και αυτή η Ελληνίδα πάντως, όχι αλλοδαπή, επειδή το ρώτησα. Η Ελληνίδα αυτή. Ναι, αυτή είναι Ελληνίδα, ναι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κέτη μου. Θα τα πούμε και από κοντά για ένα άλλο θέμα που θέλουμε να οργανώσουμε, που είναι πιο χαρούμενο εκείνο και πιο έτσι έχει να κάνει με τη ζωή σου. Πες τα παιδιά να βάλουν τα δυνατά τους, να τους πιάσουν αυτοί ειδικά τη βρωμιά. Να φροντίσει, λέει, η ελληνική αστυνομία να τους πιάσει, γιατί θεωρεί ότι θα το κάνουν κι αλλού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κέτη μου. Πληγώθηκε. Είναι, ναι. Έχει πληγωθεί πάρα πολύ, γιατί όταν είσαι, εντάξει, ένας άνθρωπος που βοηθάς τον συνάνθρωπό σου και βλέπεις ότι εκείνοι μπαίνουν μέσα στο σπίτι σου με άλλους δρόμους, έτσι πιο, δεν ξέρω, στεναχωριέμαι. Και όταν βλέπεις και μια γυναίκα που όλο αυτό περνάει από την ψυχή της και καταγράφεται, εμένα αυτό πολύ με στεναχωρεί. Κύριε Στεφανή, είστε ο μέτρ των τεσσάρων τροχών. Θέλω να πω, δεν έχω καμιά σχέση ούτε με ταχύτητα,